Η εταιρεία Πλεύσης Μονοτική έχει ως αντικείμενο την εισαγωγή και προμήθεια μονοτικών, βιομηχανικών, δομικών και πυράντοχων υλικών. Κατέχει ηγετική θέση στον τομέα της ναυτιλίας, της βιομηχανίας και των εφαρμογών δικτύων ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων. Η Πλεύσης Μονοτική είναι αποκλειστική εκπρόσωπος και διανομέας του οίκου Paroc, έναν από τους κορυφαίους παραγωγούς πετροβάμβακα στην Ευρώπη και μέρος του ομίλου Owens Corning, παγκόσμιου ηγέτη παραγωγής μονοτικών υλικών. Επίσης, εκπροσωπεί και διανέμει τα προϊόντα του ιταλικού οίκου Lilisolante και Flex, που αποτελούν παγκόσμιο ηγέτη στην αγορά θερμομονωτικών και ηχομονωτικών ελαστομερών. Ακόμη, η Πλεύσης Μονοτική εκπροσωπεί και διανέμει τα προϊόντα του οίκου Clevers, του μεγαλύτερου παραγωγού ιαλοϊφασμάτων στη Γερμανία και ενός από τους ηγέτες της παγκόσμιας αγοράς. Η εταιρεία Πλεύσης Μονοτική, σε συνεργασία με τους οίκους που εκπροσωπεί, προσφέρει συνεχής ενημέρωση και τεχνική υποστήριξη για τα πιο πρόσφατα προϊόντα.